Ακούστε παιδιά, story time. Τώρα είμαι εδώ πέρα γιατί έχει πολύ καλό φωτισμό και είναι άσπρα τα φώτα, δεν είναι κίτρινα. Τέλος πάντων, γιατί στα άλλα δωμάτια είναι κίτρινα. Θα σας πω story time με το δάχτυλό μου, μην το βλέπετε έτσι. Μην το βλέπετε έτσι, ωραία. Χθες πήγα στα αγγλικά μου, από το μελετήριο μόνος μου, και ήθελα να μου δώσει η μαμά την τσάντη, γιατί είχε πάει να την πάρει. Εγώ είχα πάει στο μελετήριο στο φροντιστήριο και είχα βάλει το χέρι μου, το είχα βγάλει και για κάποιο λόγο εγώ το έβαλα το χέρι μου και δεν είχε δει η μαμά μου. Δεν το είχε δει γιατί είχε δει που το έβγαζα και μου το έκλεισε. Εγώ βέβαια έλεγα να μην πάμε, μου λέει η μαμά μου έλα να πάμε το ένα το άλλο, και τελικά πήγαμε στο φαρμακείο. Μας έδωσε ένα δείγμα αληφής και αυτό το δείγμα της αληφής μας είπαν ότι πρέπει να βάλει μόνο με πρώτα πάγο και δεν είχε στα αγγλικά, οπότε πήγα σπίτι μου, έχασα τα αγγλικά και γενικά είχε μαυρίσει, είχε φουσκώσει. Να κοιτάξτε, και είναι διαφορά. Τώρα πρέπει να βγάλω αυτό για να φανεί και αυτό. Δεν φαίνεται και καλά στην κάμερα. Και μετά δεν μπορούσα να το κουνήσω καθόλου το δάχτυλό μου και έκανα ό,τι έκανα με το δεξί χέρι, επειδή εγώ είμαι αριστερόχερας, και το χτύπησα το αριστερό και μετά δεν μπορούσα να κάνω πράγματα. Μετά δεν έγραψα εγώ. Δεν έγραφα στο σχολείο την επόμενη μέρα. Μου τα έγραφε μπροστινή μου, τέλος πάντων, η Ευτυχία, την οποία ευχαριστούμε που μου έγραψε. Μετά έγραψε την φυσική ο Παναγιώτης. Δεν πήγα αναγνωστήριο σήμερα. Δεν έχω γράψει τίποτα γιατί το χτύπησα μετά και στο διάλειμμα πεις παιδιά. Το είχα χτυπήσει έτσι στο κάγκελο με δύναμη και μου είχε μελανιάσει ακόμα πιο πολύ. Ακόμα είναι πιο πολύ μελανιασμένο, αν δείτε. Δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται. Και από τότε με πονάει πάρα πολύ. Έχω βάλει αυτό. Κανονικά θα έβαζα την αληφή μου. Είπε η μαμά μου να βάλω την αληφή, εγώ δεν ήθελα. Αυτά. Είναι σε πολύ άθλια κατάσταση γενικά. Αυτά. Σας χαιρετώ.